και το αίσθημά σου δεν είναι δικό μου ακόμη, ακόμη δεν είσαι ουρανός. Δίχως ουρανό, ουρανέ είμαι, αφού συνεχίζω να μαθαίνω το όνομά σου ακόμα. Δίχως ουρανό, έρωτα. Δίχως ουρανό. Άτιτλο. Ο θάλασσα. Ουρανέ ανυπόταχτε που έχεις πέσει από τους ουρανούς. Από το ημερολόγιο ενός άντρα πρόσφατα νυφευμένου. Όλες τις μέρες ο ουρανός ζει μέσα στα μάτια μου, αλλά σχεδόν ποτέ δεν είναι Θεός. Όλες τις μέρες εγώ είμαι εγώ, αλλά πόσες λίγες μέρες εγώ είμαι εγώ. Όλες τις μέρες μου μιλάς, αλλά πόσο λίγες είναι οι φορές που ακούω τη φωνή σου. Τραγούδι. Όλο το φθινόπωρο, Ρόδο, είναι αυτό μόνο το δικό σου φίλο που πέφτει. Παιδούλα, όλος ο πόνος είναι αυτή μόνο η δική σου σταγόνα από αίμα. Νοσταλγία. Φιλαράκι πράσινο με ήλιο, σύ συνθέτεις τον καημό μου. Καημό να απολαύσω τα πάντα, να γίνω σε όλα αθάνατος. Έρωτας. Όλα τα ρόδα είναι το ίδιο ρόδο, έρωτα. Το μοναδικό ρόδο. Και όλα εμπεριέχονται σε αυτό. Συνοπτική εικόνα του κόσμου, έρωτα. Το μοναδικό ρόδο. Η όμορφη μέρα. Και σ' όλα γυμνή εσύ. Είδα την αυγή ρόδινη και το πρωινό ουρανί. Είδα το σούρουπο πράσινο και είδα τη νύχτα γαλάζια. Και σ' όλα γυμνή εσύ. Γυμνή στη γαλάζια νύχτα, γυμνή στο πράσινο σούρουπο και στο ουρανί πρωινό γυμνή στη ρόδινη αυγή. Και σ' όλα γυμνή εσύ. Δίχως τίτλο. Πεταλούδα από φως η ομορφιά διαφεύγει όταν εγώ φτάνω στο ρόδο της. Τρέχω τυφλός πίσω της, την πλευρίζω, την αγγίζω εδώ και εκεί. Μένει μόνο στο χέρι μου η μορφή της φυγής της. Τραγούδι του φθινοπόρου. Από ένα δρόμο από χρυσάφι πάνε τα κοτσίφια. Για πού? Από ένα δρόμο από χρυσάφι πάνε τα ρόδα. Για πού? Από ένα δρόμο από χρυσάφι πάω. Για πού? Φθινόπωρο. Για πού? Πουλιά και λουλούδια. Χωρίς τίτλο. Εγώ δεν είμαι εγώ. Είμαι αυτός που βαδίζει στο πλάι μου, δίχως εγώ να τον βλέπω. Που κάποιες φορές προσπαθώ να τον δω και που κάποτε λησμονώ. Αυτός που σιωπά γαλήνιος όταν μιλώ. Αυτός που συγχωρεί γλυκός όταν μισώ. Αυτός που περιδιαβαίνει εκεί όπου εγώ δεν είμαι. Αυτός που θα μείνει ζωντανός όταν εγώ δεν θα υπάρχω. Χουάν Ραμόν Χιμένεθ, βραβείο Νόμπελ 1959, αφορισμοί για την ποίηση. Μετάφραση από τα ισπανικά, Στέλιος Καραγιάννης. Το μυστικό του κόσμου θα το αποκαλύψει η μουσική, η ζωγραφική ή η ποίηση. Ο ρεαλισμός εν συνόψη δεν είναι παρά η επανάληψη. Ο λυρισμός, η δημιουργία. Φως και ρυθμός. Όχι χρώμα, φως. Όχι γραμμή, ρυθμός. Αυτός που θα θελήσει να είναι καθολικός, θα πρέπει να είναι συνθετικός. Μην αλλάζετε για τίποτα το ρυθμό σας. Στην ποίηση, οι λέξεις θα πρέπει να χρησιμοποιούνται ως οχήματα της ιδέας ή του αισθήματος, με το νόημα που έχουν και δεν θα πρέπει να τις αναλύουμε όταν πάμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Επειδή η ανάλυση είναι πάντοτε εν καμίας αντίφασης των εποχών και των μορφών της λέξης, η καταστροφή της. Για το φιλόλογο το πρόβλημα είναι διαφορετικό. Το αναμφίβολο στίγμα της μεγάλης ποίησης είναι η στιγμιαία επικοινωνιακότητα του πιο βαθιού της μυστικού. Η ποίηση είναι άραγε μια μουσικοποίηση
των ιδεωδών αισθημάτων. Ένας ορισμός της ποίησης. Η μουσική του αισθήματος. Ίσως καλύτερα το μουσικό συνέστημα. Το βασίλειο της ποίησης είναι η μυστηριώδης και εκφραστική σιωπή. Το να πιστεύουμε ότι η ποίηση μπορεί να εκφραστεί με ακριβείς ή επιστημονικές λέξεις είναι κάτι το παράλογο. Το ψεύδος βρίσκεται στην προσποιητή γλώσσα. Ο έρωτας, ο πιο βαθύς, εκφράζεται μόνο με παράπονα, αναστεναγμούς, με λέξεις μονοσύλλαβες. Στον ωραίο Θεό. Η ποίηση είναι και οφείλει να είναι πίστη στην ωραιότητα. Ένας ποιητής είναι ένας πιστός σε έναν ωραίο Θεό. Σήμερα, δίχως πίστη σε τίποτα, αμφισβητείται η ουσιαστική ποίηση, όπως αμφισβητείται ο Θεός. Δεν αναφέρομαι σε έναν συλλογικό Θεό, αλλά σε ένα Θεό ατομικό. Και αυτή η αμφιβολία, η μοναδική αμφιβολία που είναι μια ασθένεια, μολύνει μερικές φορές ακόμη και τους καλύτερους. Θα με δικάσει. Μουσική Δημήτρης Λάγιος, τύχη Μιχάλης Μπουρμπούλης. Τα που ακολουθούν είναι του Χωσέ Γκουτιέρεθ. Γεννήθηκε στη Γρανάδα το 1955, είναι ποιητής, ακαδημαϊκός και είναι διευθυντής τύπου στο Πανεπιστήμιο της Γρανάδας. Όλεθρος και φυγή. Ντυμένη με το χρώμα της νύχτας, πηγαίνει πανέμορφη και υπαρήφανη σαν την αυγή. Σαν χαράξει η μέρα, θα ανέβει στο πρώτο ταξί, αφήνοντας το άρωμά της στα χέρια μου σαν μια χούφτα στάχτη. Εσίλιο, la soledad, el fruto del duro aprendizaje de los años, me muestra finalmente su sentido.
Un reloj mantiene viva en mí la certidumbre de que midiendo el tiempo haré nacer un día en otra biblioteca. Mientras llega ese día, me acompañan la amenaza desnuda de un puñal y el difuso recuerdo de unos ojos. Εξορία, η μοναξιά, ο καρπός της σκληρής εκπαίδευσης των χρόνων μου δείχνει τελικά το νόημά της. Ένα ρολόι διατηρεί μέσα μου τη βεβαιότητα ότι μετρώντας τον καιρό, σκόνη θα γίνω κάποια μέρα σε μια άλλη βιβλιοθήκη. Καθώς πλησιάζει αυτή η μέρα, με συντροφεύουν η γυμνή απειλή ενός μαχαιριού και η θαμπή ανάμνηση κάποιων ματιών. Νότια της νύχτας. Και ξεμακραίνουν οι μέρες σαν παλιά τραγούδια παλιωμοδίτικα. Οι σαβαρετές γιορτές από τις οποίες μόλις που θυμόμαστε τη ζαλάδα από το μεθύσι. Σα ρούχα σε αχρηστία τα ψεύτικα νιάτα. Τόση ομορφιά ψεύδεται. Με το προσωπείο τραβηγμένο θα νιώσουμε πανικό ατενίζοντας το απερίγραπτο βλέμμα του κενού. Ο μονόλογος του επιζώντος. Κάποια μάτια έφυγαν, αφήνοντας σε μόνο με το βράδυ σου. Τι ψάχνεις τα βιβλία, σε αυτό το άδειο δωμάτιο, όπου η σιωπή φαίνει την καταστροφή σου. Οι λέξεις δεν υπάρχουν και βρίσκεσαι μόνος. Και στο άδειο, σαν την ψυχή σου σπίτι, δεν θα βρεις παρηγοριά στη δυστυχία σου. Κοίτα γύρω σου. Όλα έρημος, η πλημμυρισμένη αυταπάτη. Επίμονη κυπουρέ της καταστροφής, αναλογήσου ότι δεν είσαι πια εκείνος ο νέος που σπατάλησε τα χρόνια της αθωότητας δίχως να προβλέψει το τόσο αβέβαιο μέλλον. Και για τα τραύματά σου είναι καλύτερα να υποταχθείς στη στάχτη. Κανείς δεν μπορεί να σε ακούσει και εσύ το ξέρεις. Φύγε μακριά από εδώ. Είναι το φρόνιμο, ακόμα και αν κρίνεις μάταιο το σκοπό σου. Θα περιπλανιέσαι στους δρόμους της απόμακρης πόλης, κυνηγώντας έναν απρόσιτο ίσκιο. Το να πεθαίνεις σε κάποια μάτια, αν η μοίρα το ορίζει, μετριάζει την αποτυχία σου. Αλλά μην παραπονεθείς εάν αυτό το βλέμμα σου κοστίσει τη ζωή. Στα μάτια της τα ονειροπόλα θα καταλήξεις μόνος με το θάνατό σου. Destino. Yo sé que hay un mar en cada rincón de la tierra donde el agua se oculta. Polvo del camino que pisamos. Nos espera el mar, latido siempre, temeroso de que no sepamos descubrirlo. Tu destino está allí, flotando en la arena o balanceándose en las olas de ese mar que añoras. Dominas el río o la raíz de la fecunda estirpe y sabes que la memoria es viajera inseparable de tu vida. Desafía las débiles miradas de los oscuros rostros. Muestra indiferencia por las frías palabras en que prorrumpen. Anuncias o vislumbras un tiempo de juventud inagotable, de amor, de permanente fruto en el árbol. Pero tú, sierpe altiva, estás condenada a no vivirlo. Para ti será el ocaso de tu triunfo, mientras otros hombres alzan la copa a sus impuros dioses. Mira, εγώ ξέρω ότι υπάρχει μια θάλασσα σε κάθε γωνιά της γης, όπου το νερό κρύβεται σκόνη του δρόμου που πατάμε. Μας περιμένει η θάλασσα παλμός αιώνιος, τρομαγμένος που δεν ξέρουμε να τον ανακαλύψουμε. Η μοίρα σου βρίσκεται εκεί, επιπλέοντας πάνω στην άμμο ή ισορροπώντας πάνω στα κύματα αυτής της θάλασσας που νοσταλγείς. Εξουσιάζεις το ποτάμι ή τη ρίζα της έφορης γενιάς και γνωρίζεις πως η μνήμη είναι συνταξιδιώτησα αχώριστη τη ζωή σου. Αψηφά τα ασθενικά βλέμματα των σκοτεινιασμένων προσώπων, αδιαφορεί για τα ψυχρά λόγια που εκτοξεύουν. Προαναγγέλεις ή εικάζεις μια εποχή ανεξάντλητης νιώτης, αγάπης, του παραμένοντος καρπού πάνω στο δέντρο. Αλλά εσύ, η περήφανη έχιδνα,
είσαι καταδικασμένη να μην τη βιώσεις. Για σένα θα είναι η δύση του θριάμβου σου, ενώ άλλοι άντρες σηκώνουν το ποτήρι στους ακάθαρτους θεούς τους. Αναλύωτα παραμένουν τα αγάλματα. Στην ατέρμονη κίνηση της παλήρειας, έτσι ο άνθρωπος στη ρουτίνα του, συμμετέχει στο θλιβερό θέαμα της καθημερινής καταστροφής. Τελειώνει η νύχτα και η δροσιά αναγγέλει με την αυγή την καθαρότητα των κάμπων. Όμως κάθε προσπάθεια είναι μάταιη. Οι πόλεις ορθώνουν ξανά την απειλή τους και σαν διψασμένα ποτάμια στο χείλος του γκρεμού, ένα σχήμαρος δακρύων θα πλημμυρίσει την ευτυχία. Να προσέχεις τη στήρα φλόγα. Γιατί να κρύβεις τη ρώμη σου στη γλυκιά χλιαρότητα ενός κορμιού. Ο ποιητής κυβερνά μια θάλασσα. Όταν τεντώσει το χέρι του τους ήχους της άβρας, υπάρχουν ψεύτικες ειρήνες που καραδοκούν τα πλοία και ξέρει να αποβάλει την απογοήτευση. Γδύσε τον άνεμο που σε σκεπάζει. Ύψωσε στη στεριά την παλιά σου σημαία. Κράτησε το λόγο σου αναμένο και άφησε το κρασί του πάθους να σε μεθύσει. Εχμάλωτος ουρανός. Η μέρα κάνει διάφανα τα εφήμερα χάδια. Ένα αγόρι λέει ότι έχει χάσει το μέλλον του και η γη το ικανοποιεί χαρίζοντάς του μια σκιά. Η θάλασσα θα ήθελε να του είχε δώσει ζωή αστήρευτη. Κάποιο δάσος θα αρπάξει φωτιά εξαιτίας της αργοπορίας του δειλινού και κάποιοι θα γίνουν μια στήρα απικία αιμοβόρων πουλιών που κατασπαράζουν φίδια. Κάνει διάφανα η μέρα τα εφήμερα χάδια. Η τραγωδία του ονείρου θα παρασυρθεί από τα ποτάμια και ο χρόνος θα περάσει κρυφά μέσα από τα δρομάκια και τα κορμιά. Παραλογισμένα τέρατα σκοτεινιάζουν την ομορφιά των καπνισμένων πύργων που υψώνονται πάνω στη μαρμαρόπετρα της νύχτας. Κάνει διάφανα τα εφήμερα χάδια η μέρα. Το μυστήριο και η φλόγα του ύψιστη μοναξιά καθεύδει στον εχμάλωτο ουρανό της γνώσης. Τέλος διαδρομής. Η αργή πορεία ενός νυχτερινού τρένου σαν πιθανή απεικόνηση της ζωής μου. Μακριά έσβηναν οι σταθμοί όπου δεν σταμάτησα. Φοβόμουν το σκοτάδι ή την ιδέα ότι κανείς δεν θα με περίμενε. Και παρόλα αυτά βρισκόμουν εκεί, στο τέρμα της διαδρομής. Ανυπόμονη ομορφιά. Στα μελαγχολικά της μάτια γραμμένη η απόφαση. Δεν θα αντέξω τη λησμονιά και η επιστροφή μου απαγορεύεται. El don de la derrota. Cansa a buscar en vano esa quimera que alumbre nuestros días. Si bastara cerrar todas las puertas, dejar mudos los ojos y las manos cegadas, como el sabio que acepta su destierro porque se sabe ajeno a la estéril codicia en que los otros viven, reinando en su fracaso quedará como un oscuro huésped de no se sabe qué país lejano, brillando para sí, inaccesible, porque cerró las puertas sin que ya nadie pueda franquear aquella fortaleza invulnerable. Το δώρο της ήτας. Είναι κουραστικό να ψάχνεις μάταια τη χήμερα που φωτίζει τις μέρες μας. Ίσως θα αρκούσε να κλείσεις όλες τις πόρτες, να αφήσεις βουβά τα μάτια και τυφλά τα χέρια, σαν το σοφό που αποδέχεται την εξορία του, γιατί αγνοεί τη μάταιη απληστία στην οποία ζουν οι άλλοι. Βασιλεύοντας μέσα στην αποτυχία του, σαν ένας σκοτεινός καλεσμένος, ποιος ξέρει από ποια χώρα μακρινή, απαστράπτοντας για τον εαυτό του, απρόσιτος, γιατί έκλεισε τις πόρτες, χωρίς να μπορεί κανείς να διασχίσει εκείνο το απόρθητο όχυρο. Η μοναξία της θάλασσας είναι η καλύτερη εξορία. Και δεν είναι η θάλασσα σκοτεινός ορίζοντας, αλλά εξορία. Μέσα της πραγματοποιούνται όλες μου οι επιθυμίες. Πέρα μακριά κάποιος με φαντάζεται ξένο σε ξένη χώρα. Δεν γνωρίζει αυτή τη μουσική της θάλασσας, το κελάρισμά της, το δυναμωμένο από τη βροχή
ή εκείνους τους γλάρους που αφήνουν μια χτίδα φωτός πάνω στον πυκνό αέρα της χειμωνιάτικης χαραυγής. Η μοναξιά της θάλασσας δεν είναι απειλή, αλλά νησί όπου κατοικώ ανέμελος. Μέσα της πραγματοποιούνται όλες μου οι επιθυμίες και ο χρόνος δεν συνωμοτεί ενάντια στον άνθρωπο. Στη χειμωνιάτικο πρωινό κάποιος με φαντάζεται ξένο. Και τι γλυκό που είναι να το ξέρω. Άραγε, θα μας επιστρέψει η αγάπη το ξύφος της και οι καρδιές θα ξανανιώσουν την ευτυχία. Η νύχτα καταβγάζεται από φως και ο πόθος είναι απουσία. Η μέρα φωνάζει τη σκιά σου τη στιγμή που γυμνά τα κορμιά γέρνουν πάνω σε μια κήτη ή μια νάβισο. Την έσκατη αυτή ώρα ατενίζει σαν τάραγο στη γαλινεμένη πόλη. Η θύμηση είναι λάμψη, ανακαλώντας τους δρόμους, τις πλατείες από όπου πέρασε σήμερα, μέρη που ο πόνος μας υποδέχεται. Κανείς δεν ζει τέτοιες ώρες. Ονειρεύεται ο κόσμος στην αγωνία των αιώνων, ενώ ο ποιητής προσφέρει στη λύθη το φλεγόμενο πεπρωμένο του ευχάριστη παρουσία στη διάφανη κυριαρχία του σύμπαντος. Χάραμα. Πέρα από τη λάμπα επίμονα μας έρχεται η ατάραχη φλόγα. Η βοή, η βιασύνη, ο ίδιος κόσμος του χτες θα επιβάλλει τον νόμο του όπως κάθε πρωί. Τώρα πια, ξεχασμένος από σας, δεν υπάρχουν δάκρυα, μονάχα μιας έκφραση θλίψης. Στο επερχόμενο διάστημα συγκαλώ τις παλιές συνήθειες και γίνομαι βροχή, βουβό παράπονο ανάμεσα στο πλήθος, καρπός, εάν ο ήλιος το αποκαλύψει. Η νύχτα ήταν χαρούμενη, και η νιώτη μας βυθισμένη ήταν μέσα της, η νιώτη μας που αντέχει ακόμα και στη μέρα διαβατική, όπως το φως αυτού του γκρίζου ουρανού που με πλημμυρίζει. Το πέρασμα του νέου. Από παιδί σου άρεσε να φουγκράζεσαι τον κόσμο. Στη δροσιά κάποιων λευκών ξαπλωμένος, ανέπνεε στην άβρα που κουνούσε τα φύλλα. Εχμαλώτιζε στο διστακτικό πέταγμα ενός φευγαλαίου πουλιού ανάμεσα στα κλαδιά ή την απόμακρη σκιά των σύννεφων, φωτίζοντας το δάσος απέναντί σου. Το νερό κυλούσε στο αυλάκι, ξεκυλίζοντας ψιθύρους και χόρτενε στη δίψα σου με αυτόν τον ήχο. Ύψιστη αλήθεια θα ήταν στο τέλος ο κόσμος σου, αυτός που σήμερα φέρνει στη μνήμη γυμνό τον παλμό του. Όταν το θέρος υποχωρεί σαν τον όριμο καρπό και χαμηλώνει το φως, κουρασμένο πια από την τόση έκθεση στους κάμπους, όπου ο άνθρωπος δεν κατοικεί, ο νέος προετοιμάζεται να αφήσει το παλιό σπίτι που τον έκρυψε από την άτυχη εποχή. Ορίμασε. Η φωνή του άλλαξε και τα μάτια αφήνουν να δει το ξεκίνημα μιας σκιάς που θα σβήσει εισβάλλοντας στους καθρέφτες. Στους μοναχικούς δρόμους θα μείνει έκπληκτος από την παγωμένη βροχή και τα χιόνια και θα αναζητήσει καταφύγιο σε εκείνο το σκοτεινό σπίτι, τη μνήμη. Η νιώτη γέρνει σαν ένα καλάμι, πάνω από τα νερά που δραπετεύουν για άλλες φιλοσιές, εκεί που οριμάζουν ψίθυροι, νέα ζωή και το νερό, έρημη βάρκα θανάτου, αμέσως ξαναβρίσκει τη φωνή του. Πλάι στον υπερήφανο νέο, που στο πέρασμά του ανάμεσα στις λεύκες απλώνεται. Πέρασε εκείνος, ο άλλος νέος, από παλιά μονοπάτια. Αναζήτησε τον έρωτα δίχως τύχη. Δεν άφησε κληρονομιά, ούτε υπόμνημα. Διασχίζει το ποτάμι η φωνή στο ρέμα. Άνεμος καταδότης. Μην ταράζεις άνεμε εδώ την ασθενική ανάμνηση των ημερών που έζησα, τα φύλλα αυτά του φθινοπόρου. Και παρόλα αυτά έρχεσαι ως εμένα αγγελιοφόρος και καταδότης, χτυπώντας με το αέρινο ρόπτρο σου τη σκουριασμένη καγκελόπορτα της θαμένης εποχής. Και αναπνέω και πάλι αυτή τη γνώριμη θαλάσσια άβρα, ένα ακρογιάλινε η μνήμη όπου ο ήλιος μας χρυσώνει και κύματα κοιμίζει το στήθος με το δυνατό κελάρισμα των ημερών που έζησα. Μάσκαρας. Instalado en la niebla del licor y su máscara, pienso en esa ciudad desvanecida,
¿Cómo saben mis ojos y memoria sus calles? La música me advierte y hay un cuerpo que irrumpe de lo oscuro como ave nocturna provocando deseos. Ese cuerpo resume mi vida y la seduce. En el pozo sin fondo de sus ojos, con mudo pavor, veo dibujada la imagen de mi muerte. Prosopía. Εγκατεστημένο στον εφαίλωμα του ποτού και στο προσωπείο του, συλλογίζομαι αυτή την ξεθοριασμένη πολιτεία. Πώς γνωρίζουν τα δίχως μνήμη μάτια τους δρόμους της. Η μουσική με προειδοποιεί. Υπάρχει ένα σώμα που εισβάλλει στο σκοτάδι σαν νυχτοπούλι, διαγείροντας επιθυμίες. Αυτό το σώμα συνοψίζει τη ζωή μου και τη σαγηνεύει. Στο απίθμενο πηγάδι των ματιών της, σιωπηλό δέος, αντικρίζω ζωγραφισμένο το είδωλο του θανάτου μου. Η φωλιά της αγάπης. Κατά το δίλι αναζητούσαμε τις σκιές. Οι τελευταίες αχτίδες του ήλιου υφαίναν χρυσές πλεξούδες στα μαλλιά σου. Στο καταφύγιο του δάσους άνθησε ο πόθος και το τοπίο ξεκουραζόταν στη σιωπή. Ή περιφερόταν άσκοπα μέσα στη νύχτα. Μονάχα η ανάσα σου, μαζί με τη δική μου, δημιουργούσαν τον κόσμο. Κάποιες στιγμές φτεροκοπούσε μπρος από τα μάτια σου κάποιο αργοπορημένο περιστέρι. Δραπετεύοντας, φευγαλαίωσαν ένα αστέρι, καθώς είχε βρει εκείνη τη φωλιά κατοικημένη. Εστιάδες Παρθένες. Σαπφό. Στο βάθος του κήπου διακρίνεται μια σκιά. Η μορφή ενός φαύνου ανάμεσα στα δέντρα να προχωρεί επιφυλακτικό σαν σύννεφο, σαν άβρα, σαν άρωμα λουλουδιών. Σαν σπαθί. Καταδιώκει του πόθου τα απομεινάρια, χιτώνες ή τα πιο πολύτιμα μεταξωτά για τις νεαρές παρθένες του ναού. Και άγρυπνη καταδιώκει τη σάρκα του πόθου, τους νοχελικούς κορμούς των κοριτσιών, τα χρυσαφένια στήθη των όμορφων ιεριών που κοιμούνται γυμνές στον ήλιο και που τις νύχτες φλογισμένες κάτω από το φεγγάρι αφιερώνουν στη βρώμικη θεά τη φλόγα του σκοτεινού ερωτά τους. Ο πειρασμός του νάρκη σου. Είμαι ο φρουρός του καθρέφτη που κρύβεσαι και το χρυσάφι που σε ορίζει γεννιέται από χίλια ανήσυχα που πάνω τους κέντησε ο πόθος το διάφανο συμβολό του. Μην ταραχτείς αν στο παγωμένο κρίσταλο ανακαλύψεις να διαγράφεται το εθέριο σημάδι του. Στο τέλος, ιτημένος πια, θα φιλούσα το όμορφο ειδωλό σου, κρυμμένο πίσω από αυτό το πέπλο από φως που τυφλώνει τα ασθενικά μάτια μου. Ύστερα θα βυθιστώ στην αιώνια αγρύπνια των ίσκιων. Διαθήκη στην Εθαλομίχλη. Με τη βεβαιότητα του επερχόμενου τέλους ο γερασμένος ποιητής, θέλησε να αφήσει σε στοχαστικούς στίχους ακέρια την ανάμνηση των χρόνων που έζησε. Με τρεμάμενο χέρι, χάραξε πάνω στο χαρτί σημεία σκοτεινά, ολέθρια διαθήκη παράξενης διάβγειας. Έτσι, ρίχνοντας τη φωτιά την ετιμιγορία, η κληρονομιά του έγινε σιωπή. Βροχή. Πληγιάζει η βροχή τους δρόμους που διασχίζεις και θα μπορούσες να ήσουν ένα ποτάμι που επαναστατεί και αφρίζει ή ένας νεκρός που ξεπλένει τον ιτημένο του ίσκιο. Αχ, οι ατέλειωτες βροχές που σου τρυπούν την ψυχή. Γιατί η ψυχή σου είναι εκείνη η γαλαζόμορφη κόρη που αναδύεται από τα σκοτάδια των νυχτών. Δεν νιώθεις τον απόϊχο από τις τάχτες που αποπνέει το βλέμμα της. Έτσι επικαλέστηκε στη φλεγόμενη άβρα για να ντύσει ένα σώμα ή το χέρι το άξιο να κυκλώσει διαστήματα ή ωκεανούς. Έτσι αλυσοδεμένο στην άγνοια του κόσμου ήσουν ονειροτραγικό θύμα της ίδιας σου της χήμερας. Αχ, οι όμορφες λέξεις αποκολλημένες από το χείλος, η σιωπηρή μελωδία που σε στεφανώνει, ο φευγαλαίος αποχαιρετισμός,
του πρώτου αίματος. Ποιος την ήττα σου αναγγέλει? Προβλέπεις την καταστροφή που τη μνήμη σου απειλεί? Ποιο δάχτυλο καταραμένο σε σημαδεύει? Ξέρεις καλά ότι κάθε βροχή η πλημμύρα περνάει, ότι είναι αδύνατο να αλλάξει το πεπρωμένο και ότι το δικό σου είναι το νησί που καρτερεί να βυθιστεί στα λιμνάζοντα θολά νερά. Ήδη η νύχτα πλησιάζει και εσύ ακόμα αγαπάς τη ζωή. Μπορείς, παρόλη τη βροχή, να προσμένεις τον έρωτα που πυρπολούσε τις κοιλάδες και επιστρέφει με λύχια η τίγρη ή το φίδι του μίσους. Θα ήθελες να πεις πως ναι, όμως θα ήταν αυταπάτη. Ξέχνα αυτή τη μέρα και κρέμασε μια γέφυρα να σε κρατάει, καθώς ανατέλει ξανά ο ήλιος και το μεγαλείο του. Η βραδιά μας θα κλείσει με ένα τραγούδι. Ένα τραγούδι του Μιχάλη Λαμπρίδη, που λέγεται «Φεβρουάριο στη Σύρα». Πρωτού όμως να κλείσουμε αυτή τη βραδιά, θα ήθελα να δώσω στον φιλοξενούμενό μας, έτσι σε μια απόδειξη, σαν ένα σημάδι φιλίας και φιλοξενίας καλής, τα δώρα που του έχουν δώσει ο καλός δήμαρχος της Αρμόπολης, ο Γιάννης Δεκαβάλας, ο δήμαρχος της Άνω Σύρου, ο Φώτης Ξαγοράρης και εμείς. Ευχαριστώ. Προσεργάρος de la Alta Siros. Τα σύμβολα της πόλης εδώ πέρα. Σύμβολος de la Alta, de la Ciudad de Alta Siros. Καλώς με τάγεις. Εδώ είναι ένα συλλεκτικό βιβλίο η Ερμόπολη του Σκόκου. Πολύ μπρομπή. Συλλεκτικό αυτό το βιβλίο. Sí. Προσφράει το Δημάρχο της Ερμόπολης. Γραβούρες και το GPD της πόλης. Με σπεθιάλ. Γραβούρες και DVD de la ciudad. Su amor. Ένα σύμβολο του Δήμου Ανοσύρου από πολύτιμο χρυσάφι. Μα εγώ είμαι πολίτη της κάτω Σύρου ήδη. Πάρα τώρα της πάνω Σύρου. Μένει να πολιτογραφηθώ. Ευχαριστώ πολύ. Θα ακούσαμε το τραγούδι του Μιχάλη Λαμπρίδη. Να το αποδέχομαι. Στο βράδυ στη Σύρου. Thank you.
Με την ελπίδα ότι βγήκαμε όλοι κερδισμένοι από αυτή τη σύντομη μέθεξη με την φλογερή ισπανική ποίηση, σας ευχαριστούμε που ήρθατε απόψε εδώ. Καλή χρονιά. Ραντεβού στην Γρανάδα με τον Καβάφη. Τα μουσκλιά τα...